Πάμε να δούμε εάν θα έχεις επανασύνδεση. Η εικόνα των χαρτιών μας δείχνει μια σχέση που πέρασε από ένταση, παρεξηγήσεις και ψυχική κούραση, όμως υπάρχει ακόμα συναίσθημα. Το παρελθόν αυτής της σχέσης μοιάζει να άφησε πίσω του μία σειρά από λόγια που δεν υπόθηκαν, ευκαιρίες που χάθηκαν, αλλά και συναισθήματα που ποτέ δεν έσβησαν πραγματικά. Το άτομο που σε απασχολεί δεν έχει πάψει να σε σκέφτεται. Το μυαλό του επιστρέφει συχνά σε όσα ζήσατε, όμως φαίνεται εγκλωβισμένο ανάμεσα στον φόβο και στο ποίησμα και έχει την ανάγκη να προστατεύσει τον εαυτό του από την απογοήτευση. Παρά την απόσταση, το δέσιμο ανάμεσά σας δεν έχει λυθεί. Υπάρχει ακόμα επικοινωνία σε ενεργειακό επίπεδο, σκέψεις, αναμνήσεις, όνειρα που επανέρχονται. Το άτομο αυτό σε νιώθει, σε αισθάνεται, αλλά δεν ξέρει αν πρέπει να κάνει το πρώτο βήμα. Υπάρχει μια εσωτερική μάχη. Από τη μία θέλει να ξαναπλησιάσει, από την άλλη φοβάται μήπως επαναληφθούν τα ίδια. Αυτή η εσωτερική του ανασφάλεια τον κάνει να κρατά αποστάσεις, ακόμη και αν κατά βάθος υποφέρει. Η τράπουλα δείχνει πως έχει υπάρξει μια περίοδος ψυχικής κόπωσης και απογοήτευσης. Και για τους δυο σας. Υπήρξαν καυγάδες, λόγια που πλήγωσαν και εξωτερικές παρεμβάσεις από ανθρώπους που μπήκαν ανάμεσά σας. Όλα αυτά δημιούργησαν ένα φράγμα που όμως δεν είναι αδιαπέραστο. Υπάρχουν ακόμη ανοιχτά κανάλια επικοινωνίας, έστω και αν δεν έχουν αξιοποιηθεί. Η καρδιά και των δύο έχει ανάγκη να εκφραστεί, να υποθούν όσα έμειναν στη μέση. Στο άμεσο μέλλον, τα πράγματα δείχνουν να αλλάζουν αργά αλλά σταθερά. Μία μικρή αφορμή, ένα μήνυμα, μία τυχαία συνάντηση ή κάτι που θα τον αγγίξει συναισθηματικά θα σας ξαναφέρει επαφή. Το άτομο που σε ενδιαφέρει θα κάνει μια προσπάθεια, έστω διστακτική, να πλησιάσει ξανά. Ίσως αρχικά το κάνει με τρόπο φιλικό, επιφυλακτικό, σαν να δοκιμάζει τα νερά. Όμως πίσω από αυτή την προσέγγιση θα υπάρχει ειλικρινές ενδιαφέρον και η πρόθεση να δει αν υπάρχει ακόμα χώρος για εσάς. Η ενέργεια δείχνει πως τα συναισθήματα είναι αμοιβαία, αλλά χρειάζεται χρόνος για να οριμάσουν. Δεν είναι μια εύκολη επανασύνδεση, είναι όμως εφικτή. Κανείς από τους δύο δεν έχει ξεπεράσει τον άλλον. Η καρδιά σου και η καρδιά του χτυπούν ακόμα στο ίδιο ρυθμό, απλώς υπάρχουν τείχοι που πρέπει να πέσουν. Η σιωπή δεν σημαίνει αδιαφορία, σημαίνει φόβο και ανάγκη για προστασία. Και από τις δύο πλευρές υπάρχει ακόμα μια σπίθα που περιμένει να ανάψει ξανά. Η επικοινωνία θα ξανανοίξει σταδιακά. Θα ξεκινήσει με ένα απλό μήνυμα και μια σύντομη επαφή που θα φέρει χαρά και συγκίνηση. Στην αρχή τα λόγια θα είναι επιφυλακτικά, όμως θα υπάρχει συναίσθημα πίσω από κάθε λέξη. Από τη στιγμή που αυτή η επικοινωνία θα γίνει, θα αρχίσει να μαλακώνει το κλίμα και να επανέρχεται μια μορφή εμπιστοσύνης. Το άτομο θα νιώσει ασφάλεια και θα θελήσει να μιλήσει πιο ανοιχτά για όσα νιώθει. Εσύ από τη μεριά σου θα χρειαστεί να δείξεις κατανόηση, ψυχραιμία και ηρεμία, όχι πίεση, ούτε άσχημες συμπεριφορές. Συναισθηματικά υπάρχει ακόμα αγάπη και έρωτας και ενώ κάποιες φορές μπορεί να νομίζεις ότι το άλλο πρόσωπο σε έχει ξεχάσει, η αλήθεια είναι πως κουβαλά ακόμη εικόνες και στιγμές από εσάς. Υπάρχει έντονη σκέψη, μια εσωτερική ανάγκη να επιστρέψει, αλλά το κάνει βήμα-βήμα. Οι δυσκολίες που δείχνει η ενέργεια δεν είναι οριστικές, είναι δοκιμασίες που θα σας βοηθήσουν να επανέλθετε πιο όριμοι, με περισσότερη κατανόηση. Το διάστημα που έρχεται θα φέρει συναισθηματικές μεταπτώσεις. Θα νιώσεις πότε ελπίδα και πότε απογοήτευση. Όμως η εξέλιξη είναι ανωδική, η ενέργεια της απομάκρυνσης εξασθενεί και δίνει τη θέση της σε επικοινωνία και επαναπροσέγγιση. Το άτομο θα δείξει ενδιαφέρον με τρόπο που ίσως δεν είναι άμεσος, αλλά θα είναι ξεκάθαρος αν διαβάσεις τα σημάδια. Μπορεί να ρωτήσει για σένα, να εμφανιστεί απρόσμενα ή να κάνει μια κίνηση που θα δείχνει ότι ακόμη νοιάζεται. Σε ψυχολογικό επίπεδο, εκείνος κουβαλάει μέσα του πόνο.
Από τη μία μεριά νιώθει έλξη και αγάπη, από την άλλη φοβάται να ανοιχτεί ξανά. Είναι άνθρωπος που κρατά μέσα του πολλά, δύσκολα εκφράζει τα συναισθήματά του και συχνά επιλέγει να σωπάσει αντί να τσακωθεί, όμως όταν νιώσει ασφάλεια θα δείξει βαθιά τρυφερότητα και αφοσίωση. Μέσα του ξέρει πως η σχέση σας ήταν κάτι αληθινό, απλώς χρειάζεται να πιστεί ότι μπορεί να υπάρξει ξανά χωρίς πόνο. Το άνοιγμα σου λέει ότι η αγάπη υπάρχει, αλλά χρειάζεται υπομονή, εμπιστοσύνη και θετική ενέργεια. Μην αφήνεις την απογοήτευση να σε κάνει να χάσεις την πίστη σου. Οι καθυστερήσεις που βλέπεις δεν σημαίνουν τέλος, αλλά μία παύση. Κάθε καθυστέρηση φέρνει ένα μάθημα και σε φέρνει πιο κοντά στην ισορροπία που χρειάζεται για να σταθεί αυτή η σχέση σε πιο σταθερές βάσεις. Η επανασύνδεση θα έρθει, αλλά όχι απότομα. Θα χτιστεί ξανά βήμα-βήμα, μέσα από μικρές κινήσεις, κατανόηση και αλήθεια. Η καρδιά σου θα ξανασμίξει με τη δική του, αλλά αυτή τη φορά θα είναι πιο όρημα, πιο συνειδητά και πιο δυνατή. Ο δρόμος δεν είναι εύκολος, όμως το τέλος ανταμείβει. Το πιο σημαντικό είναι να παραμείνεις ανοιχτή στην αγάπη χωρίς φόβο.